Σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, η πολιτική διαφθορά δεν είναι ιδιότητα ενός ατόμου, ένα φυσικό ελάττωμα, αλλά ένα χαρακτηριστικό της εξουσίας, οποιασδήποτε εξουσίας, και άρρηκτα συνδεδεμένη με τα αξιώματα. Στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των 27, η Ελλάδα βρίσκεται πλέον μόνη της στην τελευταία θέση. Διαφθορά είναι η κατάχρηση εξουσίας από κυβερνητικούς ανώτερους υπαλλήλους, δημόσιους λειτουργούς και στελέχη της κρατικής μηχανής για ιδιωτικό όφελος. Η κλοπή διαφέρει από τη διαφθορά σε ένα σημαντικό σημείο. Στην περίπτωση της κλοπής, η πράξη πραγματοποιείται από έναν οποιοδήποτε ιδιώτη. Ενώ στην περίπτωση της διαφθοράς, η πράξη διενεργείται από άτομα που είναι εντολοδόχοι της κοινωνίας, δημόσιοι λειτουργοί, που έχουν ως αποστολή τους την εφαρμογή και την διαμόρφωση των κανόνων βάσει των οποίων λειτουργεί μια κοινωνία. Η διαφθορά κλονίζει τους κρατικούς θεσμούς και την εμπιστοσύνη των πολιτών στην κρατική λειτουργία. Στην κορυφή της κατάταξης των φορέων του δημόσιου τομέα όπου εντοπίζονται περιστατικά διαφθοράς βρίσκονται τα δημόσια νοσοκομεία, οι πολεοδομίες, οι εφορίες, καθώς και οι υπηρεσίες του ΙΚΑ και των ομαρχιών με συνολικό ποσοστό 71%. Το κράτος, προκειμένου να αντιμετωπίσει το φαινόμενο της διαφθοράς, έχει δημιουργήσει ανεξάρτητους οργανισμούς και θεσμούς σε αρκετούς τομείς της δημόσιας διοίκησης, όπως για παράδειγμα το Γενικό Επιθεωρητή Δημόσιας Διοίκησης, το Σώμα Επιθεωρητών Υπηρεσιών Υγείας και Πρόνοιας και τη Διεύθυνση Εσωτερικών Υποθέσεων της Ελληνικής Αστυνομίας. Ο Γενικός Επιθεωρητής Δημόσιας Διοίκησης είναι ένα μονοπρόσωπο όργανο με πλήρη λειτουργική και προσωπική ανεξαρτησία. Προείσταται, ελέγχει και αξιολογεί τους ελεγκτικούς μηχανισμούς που ελέγχουν το δημόσιο τομέα. Εγώ παίρνω αφορμή και διατάσσω έλεγχο ή κατόπιν καταγγελιών ή και αυτεπαγγέλτος από δημοσιεύματα ή από άλλες πληροφορίες. Όταν διεξαχθεί ένας έλεγχος, η υπηρεσία που τον διεξάγει υποχρεούται να μου κοινοποιήσει το πόρισμα ελέγχου. Μελετώντας λοιπόν το πόρισμα ελέγχου, ή διατάζω επανέλεγχο ή διατάζω να ληφθούν άλλα μέτρα πειθαρχικά ή ασκώ πειθαρχική αγωγή και στέλνω και την υπόθεση, αν πρόκειται για ποινικό αδίκημα, στον εισαγγελέα. Δέχομαι καταγγελίες ανώνυμες και επώνυμες. Οι ανώνυμες όμως, για να τις εξετάσω, πρέπει να είναι επακριβώς καθορισμένες κατά πραγματικά περιστατικά που αναφέρονται σε αυτές. Επίσης, δέχομαι αιτήματα από υπουργούς για να διεξάγω έλεγχο. Ο πολίτης δεν πρέπει να φοβάται να προβεί σε καταγγελίες, διότι έτσι μόνο θα μπορέσουμε και να τον προστατεύσουμε και τον ίδιο και να μπορέσουμε να καταπολεμήσουμε τη διαφθορά. Την έκθεση αυτή προκύπτουν πλήρως όλη η είδης λειτουργία του δημοσίου τομέα. Είναι μεγάλη έκθεση, πάνω από 230 σελίδες, έχει πορίσματα και τις ενδιαφέρουσες περιπτώσεις σε όλους τους τομείς δράσεώς μου και ελέγχου. Οι τομείς που είναι προβληματικοί στην κακοδιοίκηση και διαφθορά, χωρίς όμως να σημαίνει κατάταξη, είναι η τοπική αυτοδιοίκηση, το ΕΣΥ, οι πολεοδομίες και οι εφορίες. Ο πολίτης δεν πρέπει να υποτάσσεται, δεν πρέπει να υποκύπτει σε τετελεσμένες καταστάσεις. Λοιπόν, ο πολίτης πρέπει να μάθει να αντιστέκεται, να καταγγέλει και το κυριότερο να συμμετέχει σε οργανώσεις που μπορούν να καταγγέλνουν τα επεισόδια αυτά. Η διαχείριση της εξουσίας με διαφάνεια απαιτεί δημόσιους λειτουργούς εκπαιδευμένους με αρχές και ηθικές αξίες, αλλά κυρίως μια κοινωνία που να μην είναι συνένοχη στη διαφθορά. Οι μορφές διαφθοράς ποικίλουν και περιλαμβάνουν τη δωροδοκία, τον εκβιασμό, την εύνοια συγγενών και φίλων, την προτίμηση πελατών, την υπεξαίρεση χρημάτων, τη δωροληψία, την πλαστογραφία και την κατάχρηση. Η διαφθορά συνδέεται και με το επίπεδο ανάπτυξης μιας χώρας, με τους θεσμούς της, κυρίως όμως με τον πολιτισμό, την ιστορία και την κουλτούρα της. Το πολιτιστικό πρότυπο που κυριάρχησε τα τελευταία χρόνια είναι αυτό που οδήγησε την κοινωνία μας στη σημερινή κρίση. Ένα πολιτιστικό πρότυπο που είχε ως κύριο πρόταγμα την επιδίωξη του ατομικού συμφέροντος και δευτερευόντως ή και καθόλου το κοινωνικό συμφέρον. Και το τραγικό είναι ότι σήμερα μιλάμε για οικονομική κρίση χωρίς να αντιλαμβανόμαστε ότι η κρίση είναι πρωτίστως πολιτισμική.
Οι Έλληνες πολίτες εμφανίζονται αντιφατικοί στην αντιμετώπιση των πράξεων διαφθοράς. Από τη μια παραδέχονται σε ποσοστό άνω του 96% ότι τον αλαδώνουν για την άδεια οδήγησης, την τακτοποίηση των οφειλών τους στην εφορία και την έκδοση μιας οικοδομικής άδειας είναι πράξη διαφθοράς. Από την άλλη όμως, το 81% των Ελλήνων απαντά ότι δεν τον πειράζει το φακελάκι αν είναι να κάνουμε τη δουλειά μας, ενώ το 90% πιστεύει ότι δεν χρειάζεται να υπακούμε στους νόμους όταν δεν μας βλέπει κανείς. Η άποψη δική μου όσον αφορά τους δημόσιους φορείς σχετικά με την διαφθορά δεν είναι πολύ θετική, και αυτό ήταν από εμπειρία που είχα όταν ήμουν πρόεδρος στο Ελληνικό Κέντρο Επενδύσεων, όπου προσπαθούσα να φέρουμε επενδύσεις στη χώρα, και με τις μελέτες που κάναμε ανακάλυψα κατά κάποιο τρόπο ότι υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα γραφειοκρατίας, πολυνομίας και πάρα πολύ μεγάλη διαφθορά. Η διεθνής διαφάνεια ουσιαστικά ξεκίνησε σαν ένας παγκόσμιος οργανισμός το 1993, και στην Ελλάδα 3 χρόνια μετά δημιουργήθηκε το πρώτο τμήμα της Διεθνής Διαφάνειας Ελλάς. Βγάζουμε άρθρα, κάνουμε συνεδριάσεις, συνομιλούμε με όλους τους πολιτικούς και τους κάνουμε συγκεκριμένες προτάσεις για να κάνουν αλλαγές. Κάνουμε έρευνες, οι οποίες έρευνες έχουν μεγάλη δημοσιότητα, όπου βλέπουμε εάν γίνεται πρόοδος ή αν δεν γίνεται, που σημαίνει ότι συνεχώς έχουμε στο προσκήνιο αυτό το θέμα. Και ταυτόχρονα προσπαθούμε επίσης με άλλα προγράμματα δικά μας να συστρατεύσουμε τον κόσμο. Για την καταπολέμηση της διαφθοράς απαιτούνται 2 βασικοί παράγοντες. Ο ένας είναι η πολιτεία, είναι δηλαδή οι ηγέτες, οι οποίοι πρέπει να είναι πεφωτισμένοι, να μπορούν να κάνουν τις σωστές θεσμικές αλλαγές. Το δεύτερο βέβαια και ουσιαστικό είναι να υπάρχει η στήριξη από τους πολίτες. Χρειαζόμαστε αυτή τη στήριξη, χρειαζόμαστε τους πολίτες να είναι ενεργούς, να είναι ενεργηγόρσοι, να παρακολουθούν την πολιτεία και να εξασκούν μαζί την πίεση, ώστε όλοι μαζί να μπορέσουμε να καταπολεμήσουμε το πρόβλημα της διαφθοράς. Έχουμε ήδη, όπως ξέρετε, και τον δεκάλογο του ενεργού πολίτη, τον οποίο τον κυκλοφορούμε, είναι βέβαια και στο διαδίκτυο. Βρισκόμαστε, όπως όλοι γνωρίζουμε, σε μια μεγάλη οικονομική κρίση. Εμείς θέλουμε να πιστεύουμε ότι στον πυρήνα αυτής της κρίσης ελοχεύει η διαφθορά, και αν δεν καταπολεμήσουμε τη διαφθορά δεν θα μπορούμε να την ξεπεράσουμε. Δεδομένου ότι είναι αποδεδειγμένο διεθνώς ότι η διαφθορά είναι εκείνη η οποία φέρνει τη φτώχεια και όχι το αντίθετο. Εάν μάλιστα δούμε το πρόσφατο World Economic Forum, όπου κατέταξε την χώρα μας στα θέματα της ανταγωνιστικότητας στην 83η θέση, και αν λάβουμε υπόψη μας ότι πριν 10 χρόνια ήμασταν μεταξύ 30 και 40, άρα κατρακυλήσαμε, ή αντίθετα, εάν δούμε ποιες ήταν οι 10 πιο ανταγωνιστικές χώρες και ποιες είναι οι λιγότερο διεφθαρμένες 10 χώρες επίσης, θα δούμε ότι είναι οι ίδιες. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι η διαφάνεια δεν έχει μόνο τις ηθικές διαστάσεις, αλλά η διαφάνεια συμφέρει. Η καταπολέμηση της διαφθοράς είναι θέμα όλων μας. Ο πολίτης πρέπει να είναι ενεργός και κυρίως να καταπολεμά τη διαφθορά με το να μην καταφεύγει ο ίδιος σε πράξεις διαφθοράς. Μία συμβουλή κυρίως για τους νέους ανθρώπους, η οποία λέει ότι η διαφθορά δεν είναι μαγκιάλας. Είναι καιρός ως ενεργοί πολίτες να οικοδομήσουμε ένα νέο πολιτιστικό πρότυπο που θα έχει επίκεντρο την κοινωνία και όχι το ατομικό συμφέρον. Έννοιες όπως κοινωνικό συμφέρον, κοινωνική ευθύνη, κοινωνική συνείδηση και κοινωνική δικαιοσύνη θα πρέπει να περάσουν στην καθημερινή μας ζωή και πρακτική. Θα πρέπει να εμπεριέχονται σε όλες τις δραστηριότητες και επιλογές μας και να αποτελέσουν συλλογικό στόχο και όραμα της κοινωνίας μας. Το οφείλουμε στον ίδιο μας τον εαυτό, στην πατρίδα μας, αλλά κυρίως στα παιδιά μας. Τώρα, οι αποκαλύψεις, κυρίες και κύριοι, αλλεπάλληλων κρουσμάτων διαφθοράς με πρωταγωνιστές κρατικούς λειτουργούς συγκλώρισαν την κοινή γνώμη μέσα στο 2013. Από τις πιο πρόσφατες υποθέσεις, η σύλληψη αξιωματούχου του ΣΔΟΕ για απόπειρα εκβίασης και δωροδοκίας,
ενώ στη δημοσιότητα ήρθαν και άλλες κραυγαλαίες περιπτώσεις υπόγειων συναλλαγών στη δημόσια διοίκηση. Άνθρωποι σε θέσεις κλειδιά. Δημόσιοι λειτουργοί με όρκο να διαφυλάττουν το δημόσιο συμφέρον. Υπεράνω πάσης υποψίας. Συνελήφθησαν ως εκβιαστές του κοινού ποινικού δικαίου και οδηγήθηκαν στη δικαιοσύνη. Τα προσημειωμένα χαρτονομίσματα που οδήγησαν στον εισαγγελέα, τον διοικητή του Παίδων Αγλαία Κυριακού, είναι μία από τις αναρρύθμιτες περιπτώσεις διαφθοράς που ξεπηδούν σαν μια άλλη Λερναία ήτρα. Αποκαλύψεις, τεράστιες μίζες, συλλήψεις, δημόσια κατακραυγή. Ένα σάπιο σύστημα μίζας που άφησε το στίγμα του και τη χρονιά που πέρασε. Ειδήσεις που σόκαραν την κοινή γνώμη. Το Νοέμβριο, ο αρμόδιος διευθυντής του ΣΔΟΕ για το λαθρεμπόριο χρυσού συνελήφθη μαζί με 2 δικηγόρους και έναν ανθιπαστινόμο από την Υπηρεσία Εσωτερικών Υποθέσεων της Ελληνικής Αστυνομίας για απόπειρα εκβίασης και δωροδοκία. Η είδηση έπεσε σαν βόμβα στα θεμέλια της δίωξης οικονομικού εγκλήματος. Όλα ξεκίνησαν έπειτα από καταγγελία μιας γυναίκας η οποία είναι ιδιοκτήτρια εταιρείας που αγοράζει χρυσό. Η γυναίκα προσέφυγε στην Υπηρεσία Εσωτερικών Υποθέσεων της Αστυνομίας και κατήγγειλε πως οι δικηγόροι της ζήτησαν 400.000 ευρώ για να μεσολαβήσουν στο διευθυντή του ΣΔΟΕ. Ο ίδιος, ωστόσο, αρνείται τις κατηγορίες και μιλά για σκευωρία. Κύριε, είμαι υπερήφανος για τα αποτελέσματά μου. Και οι λαθρέμποροι να βάλουν υπόψη τους ότι οι έλεγχοι θα συνεχιστούν έστω και χωρίς εμένα. Τον Οκτώβριο η αυτόφορη σύλληψη συνδικαλιστή του νοσοκομείου Σωτηρία με μίζα 50.000 ευρώ στα χέρια μετά την καταγγελία της διοικήτριας προκάλεσε για μία ακόμη φορά το κοινό περιδικαίου αίσθημα. Λοιπόν, λέγε πόσα θες. Θες και τα 3? Τι λες τώρα? Θες να τα μετρήσεις? Τι λες τώρα? Πόσα θες, θες αυτήν, σου έχω 2. Ο κατηγορούμενος αρνείται ωστόσο τις κατηγορίες που του αποδίδονται. Τον ίδιο μήνα συλλαμβάνεται άλλος ένας υπάλληλος του δημοσίου κατηγορούμενος για χρηματισμό. Προϊσταμένη οικονομικής εφορίας πιάστηκε επαυτοφόρο με 2.300 ευρώ σε προσημειωμένα χαρτονομίσματα για να επισπεύσει την διαδικασία συμψηφισμού της επιστροφής φόρου σε εταιρεία. Και της μίζας το ανάγνωσμα συνεχίζεται. Ένας ακόμη άνθρωπος σε θέση κλειδί πήρε το δρόμο για τη φυλακή τον Ιούλιο. Αντιδήμαρχος Χαϊδαρίου, αρμόδιος για τα οικονομικά θέματα του Δήμου, κατηγορείται σε βαθμό κακουργήματος ότι χορηγούσε άδειες για τις καντίνες και τα καταστήματα με το αζημίωτο. Μου έλεγε συνεχώς «εγώ βάζω πλάτη για σένα». Με απειλούσε κάθε εβδομάδα και μου έλεγε «τη Δευτέρα θα στη σφραγίσω την καντίνα». Και αυτός ο κατηγορούμενος αρνείται τις κατηγορίες. Μιλά επίσης για σκευωρία. Γιατί ζητήσατε τα χρήματα? Είναι η στιγμή που αστυνομικοί του Τμήματος Εσωτερικών Υποθέσεων συλλαμβάνουν στη φύλακα του Τμήματος Καμινίων με την κατηγορία του χρηματισμού μπροστά στην κάμερα του Α. Ήταν μία μόνο από τις δεκάδες περιπτώσεις αστυνομικών που συνελήφθησαν μέσα στο 2013 με την κατηγορία της εκβίασης και της δωροδοκίας. Σοκ στους κόλπους της αστυνομίας, η σύλληψη τον Οκτώβριο εν ενεργεία αστυνομικού διευθυντή με την κατηγορία ότι είχε μετατρέψει σε παραμάγαζο της Χρυσής Αυγής το τμήμα ασφαλείας του Αγίου Παντελεήμονα. Μεταξύ των βαρύτατων κατηγοριών που αντιμετωπίζει, η λαθρεμπορία και το ξέπλυμα μαύρου χρήματος. Το βλέπω πάντα, του αστυνομία προχωράει λίγο μαζί της. Άλλοι 2 διοικητές τμήματων συνελήφθησαν μέσα στο 2013, οι οποίοι κατηγορούνται ότι εκβίαζαν και αποσπούσαν μεγάλα χρηματικά ποσά από αλλοδαπούς επιχειρηματίες.